κανάλια, τα συστημικά και γενικά τα ΜΜΕ δεν κρύβουν αυτήν όλη την κίνηση που έχω πάνω από ένα χρόνο ξεκινήσει, και έτσι με ό,τι μέσο μπορώ και όσους ΜΜΕ, ας πούμε, και εσείς, τα ιντερνετικά, τα ραδιόφωνα και οι τηλεοράσεις μπορούν να το στηρίξουν με μόνο σκοπό την ενημέρωση του κάθε Έλληνα. Δεν θέλουμε κάτι άλλο, αλλά η κίνηση είναι μάλλον πάρα πολύ καλή και δυνατή, και γι' αυτό όλοι οι συστημικοί δημοσιογράφοι και τα ΜΜΕ την κρύβουν από τον Έλληνα ενάντια στο καθήκον τους της ενημέρωσης του Έλληνα πολίτη. Για κάποιο λόγο δεν πρέπει να ενημερωθεί ο Έλληνας πολίτης. Το εκτιμώ θετικά αυτό, όμως αύριο θα ενημερωθεί. Θα ενημερωθεί όχι μόνο όσος κόσμος έτσι, και έρχεται και από πολλά μέρη της Ελλάδας αύριο, να ακούσει από κοντά, να ακούσει μια περίληψη των όσων έχουν δρομολογηθεί και τις προτάσεις που θα κατατεθούν αύριο, γιατί φτάσαμε στο σημείο που δεν επιτρέπουμε άλλο χρόνο και δεν μπορούμε να δώσουμε άλλη ευκαιρία για να σωθούν, για να σώσουν τη χώρα οι σωτήρες που έχουν αυτοχρηστεί εδώ και 3 χρόνια, τουλάχιστον τα τελευταία 3 χρόνια. Λοιπόν, αύριο θα είμαστε όλοι οι Έλληνες μαζί. Ξεκινάμε λοιπόν αύριο να γράφουμε το τέλος σε όλα αυτά που έχουν συμβεί. Έχουμε αργήσει λιγάκι, έτσι, γιατί ο Έλληνας μέχρι να οργανωθούμε, μέχρι να συσπηρωθούμε, θέλουμε το χρόνο μας. Και τα τελευταία 10 χρόνια, εντάξει, ήταν σε μια κατάσταση πλήρους χειραγώγησης μέσα από την απόλυτη στήριξη του συστήματος από τα ΜΜΕ με κάτι αποχαυνωτικές εκπομπές και με την έλλειψη ενημέρωσης για βασικά θέματα, και ξαφνικά εκεί πέρα που είχαμε όλοι αποχαυνωθεί, έρχονται το ένα πίσω από το άλλο τα μνημόνια, η εξαπάτηση των εκλογέων, έρχονται οι προδοσίες, έρχονται υπογραφές, υποδείξεις, τρόικα, δηλαδή δεν τα προλαβαίνουμε όλα αυτά. Να σας ρωτήσω κάτι. Τώρα που είπατε και προδοσίες, ανέφερα και εγώ προηγουμένως αυτή τη λέξη, και ήθελα να σας ρωτήσω τελικά ποια είναι η γνώμη σας. Πιστεύετε ότι απλά αυτό το οποίο έχει συμβεί είναι, ας πούμε, μια κακοδιαχείριση κάποιων κακών πολιτικών, οι οποίοι κανονικά θα έπρεπε να εξυπηρετούν το συμφέρον των πολιτών, και απλά επειδή είχαν την ευκαιρία στην εξουσία το εκμεταλλεύτηκαν, ή συμβαίνει κάτι άλλο, υπάρχει κάτι άλλο από πίσω? Και εάν αυτό το κάτι άλλο υπάρχει, εσείς και μέσα από τις διαδικασίες τις οποίες κινήσατε, θεωρείτε ότι μπορεί να στοιχειοθετηθεί και νομικά μια τέτοια κατηγορία? Περί προδοσίας δηλαδή. Απόλυτα στοιχειοθετημένη, γι' αυτό και έχω καταθέσει μέσα στην υπογραφές εκατοντάδων Ελλήνων, έχω καταθέσει 6 Εβδόμου του 12 τη μήνυση ισχά της προδοσίας, όταν είχαν γίνει τα 2 μνημόνια με μενιόμενους κατά πρώτον και βασικούς προτέτειους του ελληνικού ναυαγίου, Γιώργο Παπανδρέου και Γιώργο Παπακοσταντίνου, συν κυβέρνηση από Νοέμβριο του 2011, Λουκά Παπαδήμου και όσους συνυπέγραψαν το δεύτερο το μνημόνιο. Μετά ακολούθησε και το 3ο μνημόνιο. Γιατί και γι' αυτό έγινε και 14 Πρώτου του 2013 το αίτημα σύλληψης των βουλευτών των 166 που ψήφισαν την εκχώρηση της εθνικής κυριαρχίας, και έτσι εν ολίγης έχω μηνύσει 3 κυβερνήσεις, όπως καταλαβαίνετε. Πασόκ, Λουκά Παπαδήμου και την τριτοκομματική. Εμπέζουν τον λαό, εν γνώση τους έχουν ξεπουλήσει τη χώρα. Δεν είναι βουλευτικό καθήκον το ξεπούλημα της χώρας και η εξόντωση του λαού. Έτσι κανένας, όταν έκανε το λάθος ο λαός, γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε που βάζουμε την ψήφο μας, όταν έκανε το λάθος ο λαός και ψήφισε αυτούς τους κυβερνώντες για τη δυστυχία όλων μας, δεν τους είπε ότι μέσα στα καθήκοντά σας πρέπει είναι και το να ξεπουλήσετε τη χώρα, ούτε να είστε ηθικοί αυτούργοι για όλες αυτές τις αυτοκτονίες που έχουν συμβεί. Άλλα είναι τα καθήκοντα των βουλευτών, άλλος ήταν ο όρκος που δίνουν όταν εκλέγονται, όταν βγαίνουν βουλευτές. Να σέβονται τους νόμους, να σέβονται την πατρίδα, πίστη στην πατρίδα, πίστη στο Σύνταγμα. Ποιοι έχουν κρατήσει αυτόν τον όρκο? Είναι επίορκοι όλοι. Είναι επίορκοι, μας έχουν εξοντώσει πολλούς, σε λίγο ένας θα πέσουμε όλοι. Δεν είμαστε και πολλοί, οι Έλληνες, οι γνήσιοι εννοώ, έτσι, όχι όσοι κυκλοφορούμε στην επικράτεια. Λοιπόν, όσον αφορά την προσωπική μου γνώμη, η μήνυση είναι, αυτή που έχω καταθέσει η αρχική είναι 200 σελίδες,
Κατέθεσα και συμπληρωματικό υπόμνημα, γιατί τα στοιχεία έρχονται κάθε μέρα και επιβαρύνουν την κατάστασή τους, μέσα από την επιβάρυνση βέβαια του ελληνικού λαού. Είναι απόλυτα στοιχειοθετημένοι, δεν είναι έκθεση ιδεών, είναι με βάση αυτά που οι ίδιοι έχουν πει και έχουν κάνει. Γιατί η αλαζονία έχει ξεπεράσει κάθε μέσο και κάθε μέτρο και τα λένε οι ίδιοι. Λες και καμαρώνουν για αυτό που έχουν κάνει. Τώρα καμαρώνουν, αύριο θα την πληρώσουν όμως. Δεν γίνεται αυτό να μείνει έτσι. Το λέει και η ιστορία. Δεν έχει μείνει κανένας όρθιος μετά από άλλος πιο νωρίς, άλλος πιο αργά. Και όσοι νόμιζαν ότι είχαν εξουσία και ότι ήταν στο απειρόβλητο, τους δικάζανε και δίπλα έξω, Φερρυπίν Τσαουσέσκου και όλα αυτά, επιτόπου. Δεν μπορούμε να έχουμε και τόσες φυλακές, ας πούμε, έχει μαζευτεί πολυκοσμία εδώ πέρα, δεν γίνεται. Δεν είμαστε προετοιμασμένοι για τόσα εγκλήματα. Λοιπόν, είναι απόλυτα στοιχειοθετημένοι, όπως σας είπα. Είναι αποδεδειγμένος ο δόλος με τον οποίο έγινε η προσφυγή στο Δουνουτού. Μιλάω για το πρώτο μνημόνιο. Είναι στοιχειοθετημένος απόλυτα ο υπεγμός του ελληνικού λαού μέσα από δικές τους δηλώσεις και πράξεις για την προσφυγή στην Τρόικα, όταν είχαν κλείσει τις συμφωνίες, κορυδεύανε τον ελληνικό λαό, τι Δουνουτού, εμείς τι πω μακριά αυτοί όπου πάνε εξαθλιώνουν τη χώρα κτλ. Ήταν λοιπόν εν γνώση τους ότι όπου κουβαληθεί το Δουνουτού, που μας κουβάλισαν και μας φόρησαν, συγγνώμη για το λαϊκισμό, αλλά έτσι είναι τα πράγματα, λοιπόν, είχαν γνώση το τι θα συνέβαινε στην Ελλάδα όταν θα άνοιγαν την πόρτα και θα ερχόντουσαν όλοι αυτοί. Ενώ το ξέρανε, είχαν κλείσει τη συμφωνία. Ο Στροσκάν το είπε, δεν το παγώ. Το είπε και ο Σταχινίδης. Λέει τι εμείς, λέει τον Οκτώβριο. Η δήλωσή του είναι όλα, οι πηγές αναρτημένα και είναι όλα στη Βουλή, όλα τα έγγραφα τα αποδεικτικά. Άρα μπορούμε να. Είχαμε κλείσει τη συμφωνία. Είχαμε συμφωνήσει να πάμε στο Δουνουτού και έβγαινε ο Παπακοσταντίνου το 10 και έλεγε καμία σχέση. Εμείς δεν έχουμε τίποτα επαφές με το Δουνουτού. Δηλαδή για πόσο ηλίθιους μας έχουν περάσει. Μιλάμε για εξαπάτηση, δηλαδή. Όχι, μιλάμε για εσχάτη προδοσία. Η εξαπάτηση είναι πλημέλημα. Η εξαπάτηση εκλογέων έγινε όταν δεν είχαν βουλευτική ιδιότητα. Δεν ήταν πολιτική. Ενώ μιλάμε για το κακούργημα της εσχάτης προδοσίας. Εγώ ομολογώντας. Ο Μημαράκης δεν το ανακοινώνει στη Βουλή. Έχει φαίνεται υψηλότερα καθήκοντα από το να τιμωρεί τους προτέτειους του ελληνικού ναυαγίου, παρόλο που με αυτό το σλόγγαν πήραν τις εκλογές του Μαΐου. Η Νέα Δημοκρατία. Γιατί είχε πει ο Μάξιμος Χαρακόπουλος, ψηφίστε μας για να στείλουμε στο ειδικό δικαστήριο τους προτέτειους του ελληνικού ναυαγίου. Δηλαδή Παπανδρέου και Παπακοσταντίνου. Δηλώσεις των ίδιων. Γιατί δεν τους στέλνουνε λοιπόν? Ας ξεκινήσουμε με αυτά τα παλικάρια. Να ξεκινήσουμε και να πάμε για τους προτέτειους όπως το είπε. Εφόσον όμως. Ο Βάσο Παπανδρέου έχει πει ότι έγιναν εγκλήματα στη διετία της διακυβέρνησης του Παπανδρέου. Πώς θα αφήνουμε αυτά έτσι? Και είπε ένας άνθρωπος τον Πάγκαλο Γάιδαρο και τον πιάσανε. Και ο Πάγκαλος έχει πει τους Έλληνες διεφθαρμένους και κλέφτες. Και συγγνώμη και κάτι άλλο, γιατί εγώ δεν έχω τέτοιο επίπεδο για να βρίζω και διάφορα άλλα. Και δεν μπορεί να σηκώσει τα μάτια του Έλληνας όπου βρεθεί και όπου σταθεί. Και επειδή είπε κάποιος τον Γάιδαρο, πιάσανε τον άνθρωπο. Και όλοι οι άλλοι κυκλοφορούν στο απειρόβλητο. Δηλαδή είναι πρωτόγνωρα αυτά τα πράγματα. Δεν μπορώ να τα διανοηθώ ότι συμβαίνουν ή ότι αφήνουμε να συμβαίνουν. Να σας ρωτήσω δεν κάτι. Μόνο αυτοί, φταίμε εμείς που αφήνουμε να συμβαίνουν. Να σας ρωτήσω κάτι. Πρέπει να ενωθούμε, να συσπηρωθούμε, να είμαστε όλοι μαζί και να κάνουμε πράγματα συγκεκριμένα αυτά που θα προταθούν και αύριο. Και δρομολογούνται κινήσεις, γιατί μέχρι εδώ και δεν πάει άλλο. Να σας ρωτήσω κάτι λίγο. Εφόσον μιλάμε και λέμε ότι αυτοί με τις κινήσεις τους μας δείχνουν ότι ουσιαστικά εξυπηρετούσαν πιθανώς κάποια συμφέροντα, είχαν σχέδιο. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Το δεύτερο μνημόνιο ψηφίστηκε καθ' υπόδειξη της Τρόικας. Ναι. Και αυτό αποδεικνύεται από τις επιστολές πρόθεσης που έχουν υπογράψει Βενιζέλος και διάφοροι άλλοι. Έχουν νομοθετήσει καθ' υπόδειξη της Τρόικας. Δεν λέω εγώ τίποτα. Αποδεικνύονται από έγγραφα, από δικά τους γεγονότα και δράσεις. Άρα δεν μπορώ να νομοθετεί. Δηλαδή το ελληνικό κοινοβούλιο υποδουλωμένο στην Τρόικα. Έρχεται η Τρόικα και λέει νομοθέτηση, υποδεικνύει τι θα νομοθετήσει το ελληνικό κοινοβούλιο. Δεν μπορούμε να πούμε δηλαδή όμως, εφόσον έτσι έχουν τα πράγματα, ότι μέσω ας πούμε της νομικής οδού ή μέσω εκλογών πιθανώς
ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να αλλάξει? Δηλαδή, εφόσον είναι όλοι χειροπόδαρα δεμένοι. Ποιοι είναι χειροπόδαρα δεμένοι, δηλαδή? Όλοι οι πολιτικοί, τα κόμματα κτλ., εφόσον λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο, ειδικά τα κόμματα, ας πούμε, που είχαμε συνηθίσει μέχρι τώρα. Συγγνώμη, γιατί είναι χειροπόδαρα δεμένοι, δεν το κατάλαβα αυτό. Γιατί δεμένος χειροπόδαρα είναι ο ελληνικός λαός. Αυτοί γιατί είναι χειροπόδαρα. Ναι, ας πούμε ότι αυτοί ή εξυπηρετούν κάποια άλλα συμφέροντα ή τους έχουν παγιδέψει εξωτερικοί παράγοντες. Και μπορεί να γίνει αυτό, ας πούμε, θεωρείται μέσω της νομικής οδού ή με εκλογές. Ο χειρότερος κακούργος δείχνει μια μεταμέλεια κάποια στιγμή να μειωθεί και η ποινή του. Ας πάσουν λοιπόν, εξυπηρετούν ξένα συμφέροντα. Να το σταματήσουν το έγκλημα μέχρι εδώ. Γιατί είναι δεμένοι χειροπόδαρα, δηλαδή τι έχουν κάνει? Να μας το πούνε. Να τα μάθουμε κι εμείς αυτά, να δείξουμε και μια κατανόηση τέλος πάντων. Άνθρωποι είμαστε, λάθη κάνουμε, να δείξουμε μια επίοικια, ας πούμε, στην ποινή. Ας πούμε ότι κερδίζεται η μήνυση και καταραίει όλη αυτή η προδοσία. Από εκεί και πέρα μετά τι? Ναι, να σας πω κάτι, δεν περιμένουμε για να αλλάξει η κατάσταση πότε θα αποφασίσουν ο κάθε πρόεδρος της Βουλής ή το κάθε κομματικό έλεγχος ή ο κάθε βουλευτής ή το κάθε κόμμα να ξεκινήσει τις διαδικασίες, που αν ήθελαν να τις ξεκινήσουν, θα τις είχαν να ξεκινήσει από τον Οκτώβριο που έχει πάει όλη η δικογραφία στη Βουλή. Λοιπόν, αλίμονο αν περιμένει ο λαός μόνο αυτό. Παράλληλα με αυτές τις νομικές ενέργειες που ήδη έχουν δρομολογηθεί και δρομολογούνται συνεχώς, ακόμα και τώρα που μιλάμε, λαμβάνονται αποφάσεις, σας ενημερώνω. Θα ανακοινωθούν αύριο. Λοιπόν, και αυτές που θα δρομολογηθούν στο μέλλον. Παράλληλα με τις νομικές κινήσεις, πρέπει ως λαός να κάνουμε το καθήκον μας. Αυτό που μας λέει και η συνείδησή μας και η υποχρέωσή μας ως κυρίαρχος λαός που είμαστε, τι πρέπει να κάνουμε. Γι' αυτό έκανα και το πανελλήνιο κάλεσμα, να έρθουν όσοι μπορούν, να ακούσουν όσοι μπορούν και να γίνουμε όλοι οι Έλληνες ένα σώμα και να κάνουμε αυτά που θα ακουστούν αύριο. Δεν μπορούμε να περιμένουμε πότε θα δικαστεί. Ξέρουμε κιόλας ότι περνάνε χρόνια εδώ στην Ελλάδα για να ήταν μία από τις φοβερές μεταρρυθμίσεις που έκαναν όλες αυτές οι ριζοσπαστικές κυβερνήσεις των τελευταίων χρόνων. Τα άλλαξαν όλα προς το χειρότερο, βέβαια. Είχαν πει θα κάνουμε αλλαγές. Εμείς νομίζαμε προς το καλύτερο, αυτοί κάναν προς το χειρότερο. Λοιπόν, καταθέτεις μια αγωγή, κατά το 18 προσδιορίζεται, παίρνει μια αναβολή, ματαιώνεται, κατά το 30 έχει τελειώσει, έχει τελεσιδικήσει. Λοιπόν, δεν περιμένουμε τέτοια πράγματα, δεν περιμένουμε, ειδικά όταν το κομμάτι που αφορά πολιτικούς με τον νόμο περί ευθύνης υπουργών πηγαίνει μέσα από τη Βουλή, ο μηνιόμενος να δικάζει τον εαυτό του, δηλαδή τρελά πράγματα, δεν υπάρχουν αλλού αυτά. Παράλληλα με τις νομικές κινήσεις λοιπόν που αργούν, θα λάβουμε ως λαός, ως πολίτες, ως μέλη αυτής της κοινότητας, της πολιτικής κοινότητας, αν θέλουμε να λεγόμαστε πολίτες και όχι μόνο να μιζεριάζουμε, θα λάβουμε αποφάσεις. Ωραία. Εδώ πρέπει να είμαστε χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες, εκατομμύρια μαζί για να γίνουν. Ξέρετε γιατί σας το λέω αυτό? Και οι μηνύσεις και οι αγωγές εδώ είμαστε παράλληλα, παρακολουθούνται. Ωραία. Σας το λέω αυτό γιατί ο κόσμος ακούει καθημερινά για μηνύσεις, επαναστάσεις, διαδηλώσεις, αλλά δεν ακούει. Να σας πω διαδηλώσεις τώρα. Εντάξει, οι διαδηλώσεις αυτές είναι στα μάτια, δηλαδή βγήκαμε σήμερα. Κλείσαμε έναν δρόμο, πήραμε ένα πανό. Σύμφωνα, εγώ απλά το αναφέρω, δεν συμφωνώ. Αλλά είναι πολύ τετριμένο και ποτέ δεν απέδωσαν. Συμφωνώ, απλά εκεί που θέλω να σταθώ. Φωνάζουμε, κάνουμε, δείχνουμε, μετά πάμε στο σπίτι μας και νομίζουμε ότι έχουμε κάνει τα επαναστατικά μας. Δεν απέδωσαν αυτά ποτέ και μπορώ να πω ότι ενδεχομένως και πολλές φορές να είναι και προγραμματισμένα για να μην αποδώσουν. Ίσως για να εκτονωθεί το λαϊκό το αίσθημα και μιας μέρας πορεία η απεργία είναι μείον, δεν είναι συν. Δεν απέδωσαν ποτέ. Συμφωνώ. Πάντως αν θέλετε και τη δικιά μου τη γνώμη, εγώ κατ' εμέ πιστεύω ότι ούτε οι μηνύσεις, ούτε οι διαδηλώσεις, ούτε τίποτα μπορούν να ανατρέψουν την κατάσταση. Αυτό που θέλω να ακούσω εγώ σαν πρόδρομος, αλλά και ο απλός ο κόσμος, είναι το εξής. Ποια η λύση που προτείνει η κυρία Κρητικοπούλου από την ημέρα που θα πέσει το υπάρχον σύστημα? Όχι, πρέπει να πούμε πώς θα πέσει. Δηλαδή, από μόνο του θα σκοτάσει και θα πέσει, δεν γίνεται αυτό. Ναι, αλλά δεν θα ήταν συνετότερο εάν υπάρχει μια λύση για μετά? Δηλαδή, δεν πάμε να ρίξουμε κάτι αν δεν έχουμε μια λύση. Το αυριανό συνέδριο. Θέλω να το λέω συνέδριο των Ελλήνων αυτό. Λοιπόν, το πάτε παρακάτω. Παραλείψαμε ένα βήμα.
Ναι, αλλά πρέπει να έχουμε λύση για να καταλύσουμε κάτι, έτσι δεν είναι? Πώς, έτσι θα πηγαίναμε να παίζει το σύστημα και μετά να είμαστε ακυβέρνητοι? Να σας ρωτήσω κάτι και εγώ τώρα. Στην αυριανή συγκέντρωση, επί παραδείγματι, θα κατατεθούν προτάσεις, θα ακουστούν πολλά κτλ. Από μένα θα κατατεθούν, θα μιλήσει και ο κύριος Σακάς, πρώην εισαγγελέας, και ο κύριος Ιακωβίδης, και θα προταθώ συγκεκριμένα πράγματα. Πάνω σε αυτό εγώ ήθελα να ρωτήσω το εξής. Επειδή και εμείς ως ερευνητικός οργανισμός Ελλήνων έχουμε μια θέση πάνω και στο πολιτιακό ζήτημα, πώς πρέπει να λειτουργεί η πολιτεία κτλ. Αλλά επειδή το ακούω και από πολλούς ανθρώπους γύρω πλέον, ότι ίσως θα μπορούσε να γίνει κάποια αλλαγή η οποία θα μπορούσε να προσεγγίσει κατά κάποιον τρόπο ίσως μια πιο αμεσοδημοκρατικού τύπου πολιτεία, δηλαδή να υπάρξουν λύσεις διαφορετικού τύπου, ίσως ακόμα και χωρίς κόμματα. Τα κόμματα πρέπει να γίνουν τελείες πια. Γεννήσαμε, πήξαμε στα κόμματα. Και συνέχεια γίνονται και ξαναγίνονται. Επομένως, πρέπει να βγει ο Έλληνας, να αφήσει τη θέση του θεατή και να γίνει πρωταγωνιστής. Ακριβώς, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτή είναι η ουσία και αυτό είναι το βασικό η βασική ιδέα για τις κινήσεις και τις ενέργειες και τις πράξεις που θα προταθούν. Μια τέτοιου τύπου πολιτιακή αλλαγή πώς θα μπορούσε να γίνει? Εντελώς πρέπει να αλλάξει το σύστημα. Δεν έχει αποδώσει ποτέ, όχι, έχει αποδώσει κακούς καρπούς. Λοιπόν, πρέπει να γίνει εντελώς αλλαγή. Τώρα ο καθένας βγαίνει, ανακοινώνει κόμματα και άλλο ένα κόμμα και άλλος ένας αρχηγός, κόμματα και κόμματα. Τελεία στα κόμματα. Τελεία στα κόμματα. Δεν μας χρειάζονται και άλλα κόμματα. Ένα πρέπει να είναι το σώμα, ο Έλληνας. Ο κυρίαρχος λαός, όπως το λέει το Σύνταγμα. Μέσα λοιπόν για να γίνει αυτό δεν είναι μια ιδέα έτσι το λέμε, πρέπει να υπάρχει δυνατότητα υλοποίησης. Αυτή τη δυνατότητα θα την αναλύσουμε αύριο. Συνοπτικά θα κουράσουμε για να δοθεί και η δυνατότητα στον κόσμο που θα ακούει, θα συμμετέχει με τη φυσική του παρουσία, να πει και εκείνος και να λύσει κάποιο τις όποιες απορίες θα έχει. Είναι εύκολο να γίνει μια τέτοια αλλαγή, και σας το ρωτάω επειδή είστε και νομικός. Ξέρετε δηλαδή 5 πράγματα σίγουρα πολλά περισσότερα από εμάς. Μπορεί να γίνει εύκολα μια τέτοια αλλαγή ή χρειάζονται να γίνουν πολλές διαδικασίες σε βάθος χρόνου σε σχέση και με το Σύνταγμα ίσως? Όταν πάρουμε την απόφαση, εφόσον θα πάρουμε τις αποφάσεις μας γενικά σαν λαός, όλα μπορούν να γίνουν και μπορούν να γίνουν και γρήγορα. Δεν έχουμε χρόνο. Ναι, αυτό βλέπω. Συγγνώμη, εννοείται νόμιμα πράγματα θα πρότεινα. Δεν θα έλεγα. Ναι, πάντα μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας συζητάμε τώρα. Εμείς τουλάχιστον γινόμαστε μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας. Μάλιστα. Επομένως εσείς βλέπετε αυτό, ότι θα πρέπει οι Έλληνες κατά κάποιο τρόπο να συνειδητοποιήσουν ακριβώς τι θέλουν να κάνουν και να ξεκινήσουν να δουλεύουν για αυτό. Όλοι μαζί όμως, όλοι μαζί, όχι πάλι να βγει ένας αρχηγός και να πει ψηφίστε για να κάνω αυτά και τα λοιπά. Όχι τέτοια πράγματα. Αυτό πιστεύετε ότι είναι εύκολο να γίνει? Ούτε Κρητικοπούλου, ούτε Κώστας, ούτε Κατερίνα, τίποτα. Πιστεύετε ότι είναι εφικτό? Τελεία στα κόμματα. Να βάλουμε τελεία στο κόμμα. Πιστεύετε ότι είναι εφικτό αυτό το να ενωθούμε? Για να το προτείνω, τι να σας πω. Και εγώ είχα πιο ευχάριστα πράγματα να ασχοληθώ. Πιστέψτε με, σίγουρα είναι αυτό. Ασχοληθώ πιο πολύ με την προσωπική μου ζωή, ας πούμε, προκειμένου να κάθομαι να τραβιέμαι. Δεν μπορώ όμως να το επιτρέψω σαν πολίτης και σαν νομικός. Γίνονται αυτά τα πράγματα, ή πρέπει να εξαφανιστώ από τη χώρα και πού να πάμε τώρα κιόλας. Είναι ντόμινο αυτά. Δεν μπορώ να. Και γιατί να εγκαταλείψω εγώ δηλαδή τη χώρα μου, δεν το κατάλαβα κιόλας αυτό. Πρέπει να κάνω και απόσβεση στην άδεια που έχω να ασκώ ένα επάγγελμα. Εσείς και οι υπόλοιποι άνθρωποι οι οποίοι υποστηρίζουν την προσπάθεια αυτή που κάνετε, έχετε σκεφτεί, έχετε βρει κάποιους τρόπους και μια συγκεκριμένη κατεύθυνση για το μέλλον της χώρας? Δηλαδή σαν πολίτες έχετε σκεφτεί ποια θα ήταν η κατεύθυνση που θα έπρεπε να έχει η χώρα για να μπορέσει να αναπτυχθεί και να αλλάξει άρδινη κατάσταση? Έχουμε σκεφτεί, γι' αυτό θα γίνουν κάποιες προτάσεις από μένα, από τον κύριο Ιακωβίδη. Ο κύριος Σακάς θα είναι εκεί, θα πει τα δικά του και θα κατατεθούν και θα πρέπει να γίνει. Δηλαδή θα έχει προηγηθεί και στα Βοδίστια θα έχει πει. Σας κάνω παραπομπές. Ναι. Πρέπει να έχουμε άμεση δημοκρατία. Πρέπει να φύγει όλο αυτό το σάπιο πολιτικό σύστημα. Πρέπει να έχουμε άμεση δημοκρατία. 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 Πρέπει να έχουμε
Ναι. Πρέπει ο λαός να διαμαρτυρηθεί έντονα, αλλά σύσσωμος ο λαός, έτσι. Δεν ψηφίζει ο καθένας, θα πηγαίνει και θα τρέχει κριτικό πούλ μετά να κάνει μηνύσεις, γιατί και εγώ έχω τα ωριά μου. Λοιπόν, εγώ δεν ευθύνομαι για τίποτα, γιατί δεν έχω ψηφίσει κανένα από όλους αυτούς. Λοιπόν, πέρα από την προσοχή που πρέπει να δείχνουμε όταν πηγαίνουμε σε ένα παραβάνι στις εκλογές, γιατί και τώρα αυτό πρέπει να αλλάξει εντελώς, σας λέω. Δεν αποδίδουν αυτά τα συστήματα. Τετριμμένα πια πράγματα. Τετριμμένα, μη αποδοτικά. Σε αυτό συμφωνώ και εγώ πάρα πολύ. Ο Έλληνας από τον εξώστη και να πάει πάνω στη σκηνή. Να παίξει ρόλο. Να παίξει ρόλο. Η δημοκρατία γεννήθηκε στην Ελλάδα και εδώ πρέπει να αναγεννηθεί. Γιατί τώρα είναι πλειταλίστιες. Να την αναστήσουμε τέλος πάντων. Πάλι. Να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση. Πείτε μου, ναι. Γενικά, επειδή αναφερθήκαμε και στον κύριο Παπανδρέου, τον κύριο Παπακοσταντίνου και όλα αυτά που λέγονταν εκείνη την περίοδο, και έχει περάσει πλέον το κλίμα ότι εμείς οι Έλληνες είμαστε, ξέρω εγώ, τεμπέληδες, είμαστε το ένα κακοί, το άλλο και όλα αυτά. Διεφθαρμένοι κλέφτες. Όλα αυτά, διεφθαρμένοι κλέφτες. Και επειδή και το ηθικό του κόσμου έχει καταρακωθεί και μέσα από όλα αυτά τα πράγματα που έχουν συμβεί, τελικά είμαστε τόσο κακοί όσο μας λένε, αποτελούμε πια το μεγαλύτερο πρόβλημα της υφηλίου, ή δεν είναι έτσι αλήθεια? Ο Έλληνας είστε κι εσείς, Ελληνίδα είμαι κι εγώ. Ο Έλληνας έχει τις μεγαλύτερες αρετές από όλους τους λαούς αυτού του κόσμου, αυτού του πλανήτη. Τις μεγαλύτερες. Τώρα, άμα κάποιος του πει να πάει στη γωνία όμως και εκείνος πάει και στηθεί στη γωνία, τότε δεν είναι άμερος ευθυνών. Έχει ευθύνη. Πώς δεν έχει ευθύνη? Πώς δεν έχει ευθύνη? Γιατί να καταρακωθεί το ηθικό του? Επειδή κάποιος θα μας κοιτάξει τραβάει, θα μας πει κάπως? Όχι βέβαια. Θα το αντιγυρίσουμε με την επιθετική μας άμυνα μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας. Απόλυτης νομιμότητας όμως, έτσι. Δεν ξεφεύγουμε από το Σύνταγμα και από τις αρχές, τις ηθικές, οι οποίες είναι ενταγμένες μέσα σε ένα νομικό σύστημα. Άλλοι έχουν ξεφύγει. Δεν μπορούμε λοιπόν να κυνηγάμε αυτούς που έχουν ξεφύγει από τα νομικά συστήματα και να κάνουμε εμείς τα ίδια. Πρέπει να σεβαστούμε το πολίτευμά μας. Και τον ίδιο μας τον εαυτό πρώτα απ' όλα. Να μην φοβόμαστε. Τον εαυτό μας. Είχε πει ο Επίκτητος ότι ελεύθερος είναι αυτός που είναι κυρίαρχος του εαυτού του. Έτσι δεν είχε πει, κύριε Δήμο? Έτσι, ναι. Σωστό. Λοιπόν, ελεύθερος είναι αυτός που είναι κυρίαρχος του εαυτού του. Όταν λοιπόν μας κυριεύει ο φόβος, άρα δεν είμαστε ελεύθεροι. Ακριβώς. Αν έχει αποφασίσει ο Έλληνας λοιπόν ότι εμένα μου αρέσει να είμαι υποδηλωμένος, εντάξει, ωραία. Τότε να τα παρατήσουμε όλα και να πάμε σπίτι μας. Δικαίωμά του, έχει δικαίωμα και στην ανεργία τότε να την ευχαριστηθεί και στην αυτοκτονία και σε όλα. Το κακό είναι ότι συμπαρασύρει και αρκετά μεγάλο αριθμό άλλων που είναι υγιείς στη ψυχή και στο πνεύμα. Και μια ακόμη ερώτηση τώρα πριν κλείσουμε θα ήθελα να σας κάνω. Έχουμε παρακολουθήσει αυτό το διάστημα, δεν ξέρω αν το έχετε κοιτάξει καθόλου, αν έχετε ενημερωθεί για αυτή την περίπτωση του κυρίου Σόρα, ο οποίος λέει... Βήμα και σε εκπρόσωπο. Γιατί εδώ δεν είναι, να σας πω, σας διέκοψα, συγγνώμη, ολοκληρώστε και θα... Ναι, υποτίθεται ότι έχει έναν τρόπο, ας πούμε, να βοηθήσει στην αποπληρωμή του χρέους της χώρας και σε σχέση με τράπεζες, με το αμερικανικό δημόσιο και τα λοιπά. Πώς τη βλέπετε αυτή την κίνηση? Υπάρχει... Γιατί έχω ακούσει εγώ προσωπικά, παρακολουθώντας και κάποια πράγματα έτσι με τα νομικά και όλα αυτά, πρόσωπο του κυρίου Σόρα να αναπτύξει τις ιδέες του και αυτό θα περάσει, τις προτάσεις του. Αυτό θα περάσει μέσα από την κρίση του ελληνικού λαού. Εγώ δεν λειτουργώ το προστάδιο να φιλτράρω ή να κρίνω αυτό είναι καλό, υπογράψτε το. Αυτό σίγουρα, δεν είναι καλό, υπογράψτε το. Σίγουρα. Αυτό που θέλω εγώ είναι να δίνετε δυνατότητα στον Έλληνα να ενημερώνεται για κάθε πρόταση, για κάθε κίνημα. Μόνο όταν είμαι απόλυτα σίγουρο ότι κάτι είναι κάπως, τότε εντάξει, συγγνώμη, αλλά ούτε βήμα δεν δίνω σε κάποιον. Δεν θα μπορούσα δηλαδή μέσα από κάποια κίνηση που κάνω εγώ, όταν είμαι σίγουρη όμως έτσι, ότι κάτι δεν είναι εντάξει, ότι κάπως είναι περίεργο, ότι θα δώσω και βήμα. Λοιπόν, όταν είναι κάποιο κίνημα, κάποια ένωση πολιτών, ένα άτομο και έχει λόγο ολοκληρωμένο, δομημένη σκέψη και πρόταση
Αυτό θα έχει το βήμα, αλλά δεν λειτουργώ εγώ σαν φίλτρο, φιλτράρονται από μένα και μετά να τα δίνω στον ελληνικό λαό. Συγγνώμη, δηλαδή και ποια είμαι. Έτσι, δεν έχω όχι μόνο την υποχρέωση, αλλά είχαν το δικαίωμα να το κάνω αυτό. Ναι, σίγουρα. Άρα προκύπτει η είδηση δηλαδή ότι αύριο θα υπάρχει και κάποιος εκπρόσωπος του κυρίου Σόρα στην δική σας εκδήλωση. Και βεβαίως στα πλαίσια του δημοκρατικού διαλόγου που θέλω να προωθήσω, θα δοθεί, βέβαια. Αλλά αυτό θα είναι στην κρίση του ελληνικού λαού. Είναι 2013, με ακούτε? Ναι, σας ακούω. Ωραία, νομίζω ότι έπεσε η γραμμή. 2013 μάραθον, την οποία αυτή θα είναι ο κύριος Ιακωβίδης και θα πει τις συγκεκριμένες προτάσεις. Θα ενημερωθεί ο ελληνικός λαός. Πρέπει να ενημερωθεί. Ωραία, θα παρακολουθήσουμε λοιπόν με πολύ ενδιαφέρον. Όσο μπορούμε όλοι να είμαστε μαζί. Δηλαδή να είναι ένα δέντρο που όλα τα κλαδιά έχουν το καθένα τους καρπούς του, αλλά είναι όλο το δέντρο να είναι υγιές και είναι ένα δέντρο. Έστω και αν έχει 600 κλαδιά. Αλλά να είναι υγιές το δέντρο. Υγιές, ναι. Θα παρακολουθήσουμε με πολύ ενδιαφέρον και αυτή την παρέμβαση του εκπροσώπου του κύριου Σόρα, όπως και ολόκληρη την εκδήλωση φυσικά. Αν θέλετε, πριν κλείσουμε, πείτε ξανά ακριβώς που θα γίνει και τι ώρα. Για όσους... έχω κάνει το κάλεσμα 10 και 4 και από πιο νωρίς μπορεί να είναι ο κόσμος, γιατί πριν ξεκινήσουν οι εργασίες του συνεδρίου θα προσφέρει, που ευχαριστούμε και πάρα πολύ τον ιδιοκτήτη του Civitel, του ξενοδοχείου Civitel, τον κύριο Θεοδωράκη. Έχει κάνει μια φοβερή στήριξη σε όλο αυτό, προσφέροντας τον τελευταίο όροφο στο ξενοδοχείο Civitel Olympic στη Λεωφόρο Κηφισίας 2α στο Μαρούσι. Είναι απέναντι από το Golden Hall το Civitel. Και έχω κάνει το κάλεσμα και από νωρίς μπορεί να είναι ο κόσμος, από τις 9 να πηγαίνει, για να μιλήσουν μεταξύ τους οι άνθρωποι, γι' αυτό το λόγο. Που έχουμε πάψει να μιλάμε πλέον. Που έχουμε πάψει να μιλάμε. Λοιπόν, από νωρίς, από τις 8.30, από τις 9 η ώρα να είναι στο Civitel. Μέχρι τις 2 η ώρα θα κρατήσουν οι εργασίες του συνεδρίου. Μετά με την ευγενική προσφορά και στα πλαίσια της στήριξης που προσφέρει το ξενοδοχείο και η ιδιοκτήτης του, θα προσφερθεί και κάποιο κοκτέιλ και όλα αυτά. Ας είναι ο κόσμος νωρίς για να δοθεί η δυνατότητα στον καθένα να γνωριστούν μεταξύ τους και να ανταλλάξουν απόψεις, να μιλήσουν. Πρέπει να μιλάμε. Δεν μιλάμε. Κάθεται ο κόσμος, εγώ έχω κόψει τηλεόραση βέβαια. Κάθεται ο κόσμος στον καναπέ και βλέπει. Τι βλέπει? Τι βλέπει? Την προπαγάνδα βλέπει. Ας έρθει από τις 8.30 ώρα το πρωί να είναι εκεί στο Civitel. Civitel Olympics, στη Λεωφόρο Κηφισίας. Ωραία. Ελπίζω να μας άκουσαν. Αλλά και μέσα από το site μου, το letmefree.gr, θα μπορεί κάποιος με την μέσω web TV να παρακολουθήσει, να ξεκινήσει, μετά τις 10 θα είναι ανοιχτό το web, να παρακολουθήσει. Υπάρχει στο letmefree.gr. Εδώ δεν έχει δουλειά, ας πούμε, να έρχεται από τη Ρόδο ή δεν ξέρω εγώ τι, παρόλο ότι πολλοί θα το θέλουν, αλλά δεν γίνεται λόγω των οικονομικών θεμάτων που αντιμετωπίζει. Γι' αυτό και έγινε και αυτό, να στηριχτεί και διαδικτυακά και να παρακολουθήσουν online, και θα υπάρχει chat να εκφραστούν οι απορίες και τα ερωτήματα, τα οποία θα απαντώνται επί τόπου. Πολύ σημαντικό αυτό. Μέσα από το letmefree.gr θα μπουν και είναι το link επάνω, όταν θα ανοίξει να το πατήσει. Απλά έχουν να κάνουν ένα κλικ πάνω σε αυτό. Ωραία. Εμείς να ευχηθούμε καλή επιτυχία στο αυριανό σας. Δεν είναι προσωπικό μου. Γενικά σε όλους τους ανθρώπους που το διοργανώνουν. Γιατί είναι μια κίνηση που βλέπουμε που είναι προς το καλό της πατρίδας μας. Οπότε θέλουμε να επιτύχει. Ελπίζουμε να βγούνε πράγματα από εκεί. Εμείς θα το παρακολουθήσουμε. Θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια και για αυτά που θα συμβούν και για τα αποτελέσματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και τη συζήτηση που αλλά μέσα από μένα όσοι μπορούν να ακούσουν αυτό παλεύω εδώ και 1,5 χρόνο περίπου, την ενημέρωση του κόσμου, την οποία την έχουν αποκόψει για αυτό το λόγο, για να αποκλείσουν τη δυνατότητα της ενωτικής προσπάθειας. Γιατί σου λέω όσο είναι αυτή με όμικρον γιώτα, 2 από εδώ, 5 από εκεί, 3 από εκεί, εντάξει, δεν γίνεται τίποτα. Τους αντιμετωπίζουμε. Γι' αυτό έχει κοπεί η πρόσβαση στην Κρητικοπούλου σε οποιοδήποτε ΜΜΕ. Να ακούνε Κρητικοπούλου και είναι η βόμβα έτοιμη να σκάσει. Γι' αυτό το λόγο. Δεν έχουν προσωπικό πρόβλημα μαζί μου. Ναι, έχουν. Αλλά σου λέει μέσα από αυτή τώρα ξυπνήσει τους Έλληνες. Εκεί πέρα τους είχαμε εμείς μια χαρά στον καναπέ. Έρχεται αυτή να τους ξυπνήσει. Γι' αυτό προσπαθούν να κρατούν
ανενημέρωτο τον κόσμο και τον καθένα να κάνει έτσι μικρά κινήματα. Πρέπει να γίνουμε όλοι ένα. Ωραία. Μεγάλος ο στρατός, σε ψυχή και σε αριθμό. Όπως και ναι, το ελληνικό έτσι πνεύμα, η ελληνική δύναμη που έρχεται από πολύ παλιά, μακάρι να μας δώσουν, να μας δείξουν το δρόμο και για το αύριο. Ας πούμε ότι κερδίζεται η μήνυση και καταραίει όλη αυτή η προδοσία. Από εκεί και πέρα μετά τι? Ναι, να σας πω κάτι, δεν περιμένουμε για να αλλάξει η κατάσταση πότε θα αποφασίσουν ο κάθε πρόεδρος της Βουλής ή το κάθε κομματικό έλεγχος ή ο κάθε βουλευτής ή το κάθε κόμμα να ξεκινήσει τις διαδικασίες, που αν ήθελαν να τις ξεκινήσουν, θα τις είχαν να ξεκινήσει από τον Οκτώβριο που έχει πάει όλη η δικογραφία στη Βουλή. Λοιπόν, αλλήμον αν περιμένει ο λαός μόνο αυτό. Παράλληλα με αυτές τις νομικές ενέργειες που ήδη έχουν δρομολογηθεί και δρομολογούνται συνεχώς, ακόμα και τώρα που μιλάμε, λαμβάνονται αποφάσεις, σας ενημερώνω. Θα ανακοινωθούν αύριο. Λοιπόν, και αυτές που θα δρομολογηθούν στο μέλλον. Παράλληλα με τις νομικές κινήσεις, πρέπει ως λαός να κάνουμε το καθήκον μας. Αυτό που μας λέει και η συνείδησή μας και η υποχρέωσή μας ως κυρίαρχος λαός που είμαστε, τι πρέπει να κάνουμε. Γι' αυτό έκανα και το πανελλήνιο κάλεσμα, να έρθουν όσοι μπορούν, να ακούσουν όσοι μπορούν και να γίνουμε όλοι οι Έλληνες ένα σώμα. Και να κάνουμε αυτά που θα ακουστούν αύριο. Δεν μπορούμε να περιμένουμε πότε θα δικαστεί. Ξέρουμε κιόλας ότι περνάνε χρόνια εδώ στην Ελλάδα για να ήταν μία από τις φοβερές μεταρρυθμίσεις που έκαναν όλες αυτές οι ριζοσπαστικές κυβερνήσεις των τελευταίων χρόνων. Τα άλλαξαν όλα προς το χειρότερο βέβαια. Είχαν πει θα κάνουμε αλλαγές. Εμείς νομίζαμε προς το καλύτερο, αυτοί κάναν προς το χειρότερο. Λοιπόν, καταθέτεις μια αγωγή, κατά το 18 προσδιορίζεται, παίρνει μια αναβολή, ματαιώνεται, κατά το 30 έχει τελειώσει, έχει τελεσιδικήσει. Λοιπόν, δεν περιμένουμε τέτοια πράγματα, δεν περιμένουμε, ειδικά όταν το κομμάτι που αφορά πολιτικούς με τον νόμο περί ευθύνης υπουργών πηγαίνει μέσα από τη Βουλή, ο μηνιόμενος να δικάζει τον εαυτό του, δηλαδή τρελά πράγματα, δεν υπάρχουν αλλού αυτά. Παράλληλα με τις νομικές κινήσεις λοιπόν που είναι αργούν, θα λάβουμε ως λαός, ως πολίτες, ως μέλη αυτής της κοινότητας, της πολιτικής κοινότητας, αν θέλουμε να λεγόμαστε πολίτες και όχι μόνο να μιζεριάζουμε, θα λάβουμε αποφάσεις. Ωραία. Πρέπει να είμαστε χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες, εκατομμύρια μαζί για να γίνουμε. Ξέρετε γιατί σας το λέω αυτό? Και οι μηνύσεις και οι αγωγές εδώ είμαστε παράλληλα, παρακολουθούνται. Ωραία. Σας το λέω αυτό γιατί ο κόσμος ακούει καθημερινά για μηνύσεις, επαναστάσεις, διαδηλώσεις, αλλά δεν ακούει... Να σας πω διαδηλώσεις τώρα, εντάξει, οι διαδηλώσεις αυτές είναι στα μάτια, δηλαδή βγήκαμε σήμερα, κλείσαμε έναν δρόμο, πήραμε ένα πανό... Σύμφωνα, εγώ απλά το αναφέρω, δεν συμφωνώ. Αλλά είναι πολύ τετριμένο και ποτέ δεν απέδωσαν. Συμφωνώ, απλά εκεί που θέλω να σταθώ... Φωνάζουμε, κάνουμε, δείχνουμε, μετά πάμε στο σπίτι μας και νομίζουμε ότι έχουμε κάνει τα επαναστατικά μας. Ωραία. Δεν απέδωσαν αυτά ποτέ και μπορώ να πω ότι ενδεχομένως και πολλές φορές να είναι και προγραμματισμένα για να μην αποδώσουν. Ίσως για να εκτονωθεί το λαϊκό το αίσθημα και να... μιας μέρας πορεία η απεργία είναι μείον, δεν είναι συν. Δεν απέδωσαν ποτέ. Συμφωνώ. Πάντως αν θέλετε και τη δικιά μου τη γνώμη, εγώ κατ' εμέ πιστεύω ότι ούτε οι μηνύσεις, ούτε οι διαδηλώσεις, ούτε τίποτα μπορούν να ανατρέψουν την κατάσταση. Αυτό που θέλω να ακούσω εγώ σαν πρόδρομος, αλλά και ο απλός ο κόσμος, είναι το εξής. Ποια η λύση που προτείνει η κυρία Κρητικοπούλου από την ημέρα που θα πέσει το υπάρχον σύστημα? Γιατί... Όχι, πρέπει να πούμε πώς θα πέσει. Δηλαδή, από μόνο του θα σκοτάσεις και θα πέσει, δεν γίνεται αυτό. Ναι, αλλά δεν θα ήταν συνετότερο εάν υπάρχει μια λύση για μετά. Δηλαδή, δεν πάμε να ρίξουμε κάτι αν δεν έχουμε μια λύση. Το αυριανό συνέδριο. Θέλω να το λέω συνέδριο των Ελλήνων αυτό. Λοιπόν, το πάτε παρακάτω. Παραλείψαμε ένα βήμα. Ναι, αλλά πρέπει να έχουμε λύση για να καταλύσουμε κάτι, έτσι δεν είναι? Πώς, έτσι θα πηγαίναμε να πέσει το σύστημα και μετά να είμαστε κυβέρνητοι? Να σας ρωτήσω κάτι και εγώ τώρα. Στην αυριανή συγκέντρωση, επί παραδείγματι, θα κατατεθούν προτάσεις, θα ακουστούν πολλά κτλ. Από μένα θα κατατεθούν, θα μιλήσει και ο κύριος Σακάς, πρώην εισαγγελέας, και ο κύριος Ιακωβίδης, και θα προταθώ συγκεκριμένα πράγματα. Πάνω σε αυτό εγώ ήθελα να ρωτήσω το εξής. Επειδή και εμείς ως ερευνητικός οργανισμός Ελλήνων έχουμε μια θέση πάνω και στο πολιτιακό ζήτημα, πώς πρέπει να λειτουργεί η πολιτεία κτλ. Αλλά επειδή το ακούω και από πολλούς
ανθρώπους γύρω πλέον, ότι ίσως θα μπορούσε να γίνει κάποια αλλαγή η οποία θα μπορούσε να προσεγγίσει κατά κάποιον τρόπο ίσως μια πιο αμεσοδημοκρατικού τύπου πολιτεία, δηλαδή να υπάρξουν λύσεις διαφορετικού τύπου, ίσως ακόμα και χωρίς κόμματα. Τα κόμματα πρέπει να γίνουν τελείες πια. Γεννήσαμε, πήξαμε στα κόμματα. Και συνέχεια γίνονται και ξαναγίνονται. Επομένως, πρέπει να βγει ο Έλληνας, να αφήσει τη θέση του θεατή και να γίνει πρωταγωνιστής. Ακριβώς, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτή είναι η ουσία και αυτό είναι το βασικό η βασική ιδέα για τις κινήσεις και τις ενέργειες και τις πράξεις που θα προταθούν. Μια τέτοιου τύπου πολιτιακή αλλαγή πώς θα μπορούσε να γίνει? Εντελώς πρέπει να αλλάξει το σύστημα. Δεν έχει αποδώσει ποτέ, όχι, έχει αποδώσει κακούς καρπούς. Λοιπόν, πρέπει να γίνει εντελώς αλλαγή. Τώρα ο καθένας βγαίνει, ανακοινώνει κόμματα και άλλο ένα κόμμα και άλλος ένας αρχηγός, κόμματα και κόμματα. Τελεία στα κόμματα. Τελεία στα κόμματα. Δεν μας χρειάζονται άλλα κόμματα. Ένα πρέπει να είναι το σώμα, ο Έλληνας. Ο κυρίαρχος λαός, όπως το λέει το Σύνταγμα. Μέσα λοιπόν για να γίνει αυτό δεν είναι μια ιδέα έτσι το λέμε, πρέπει να υπάρχει δυνατότητα υλοποίησης. Αυτή τη δυνατότητα θα την αναλύσουμε αύριο. Συνοπτικά θα κουράσουμε για να δοθεί και η δυνατότητα στον κόσμο που θα ακούει, θα συμμετέχει με τη φυσική του παρουσία, να πει και εκείνος και να λύσει κάποιο τις όποιες απορίες θα έχει. Είναι εύκολο να γίνει μια τέτοια αλλαγή, και σας το ρωτάω επειδή είστε και νομικός. Ξέρετε δηλαδή 5 πράγματα σίγουρα πολλά περισσότερα από εμάς. Μπορεί να γίνει εύκολα μια τέτοια αλλαγή ή χρειάζονται να γίνουν πολλές διαδικασίες σε βάθος χρόνου σε σχέση και με το Σύνταγμα ίσως? Όταν πάρουμε την απόφαση, εφόσον θα πάρουμε τις αποφάσεις μας γενικά σαν λαός, όλα μπορούν να γίνουν και μπορούν να γίνουν και γρήγορα. Δεν έχουμε χρόνο. Ναι, αυτό βλέπω. Συγγνώμη, εννοείται νόμιμα πράγματα θα πρότεινα. Δεν θα έλεγα. Πάντα μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας συζητάμε τώρα. Εμείς τουλάχιστον γινόμαστε μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας. Μάλιστα. Επομένως εσείς βλέπετε αυτό, ότι θα πρέπει οι Έλληνες κατά κάποιο τρόπο να συνειδητοποιήσουν ακριβώς τι θέλουν να κάνουν και να ξεκινήσουν να δουλεύουν για αυτό. Όλοι μαζί όμως, όχι πάλι να βγει ένας αρχηγός και να πει ψηφίστε με για να κάνω αυτά κτλ. Όχι τέτοια πράγματα πάλι. Αυτό πιστεύετε ότι είναι εύκολο να γίνει? Ούτε Κρητικοπούλου, ούτε Κώστας, ούτε Κατερίνα, τίποτα. Πιστεύετε ότι είναι εφικτό? Τελεία στα κόμματα. Να βάλουμε τελεία στο κόμμα. Πιστεύετε ότι είναι εφικτό αυτό το να ενωθούν? Για να το προτείνω, τι να σας πω. Και εγώ έφυγα πιο ευχάριστα πράγματα να ασχοληθώ. Πιστέψτε με, σίγουρα είναι αυτό. Ασχοληθώ πιο πολύ με την προσωπική μου ζωή, ας πούμε, προκειμένου να κάθομαι να τραβιέμαι. Δεν μπορώ όμως να το επιτρέψω σαν πολίτης και σαν νομικός. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Ή πρέπει να εξαφανιστώ από τη χώρα και πού να πάμε τώρα κιόλας. Είναι ντόμινο αυτά. Δεν μπορώ να. Και γιατί να εγκαταλείψω εγώ δηλαδή τη χώρα μου, δεν το κατάλαβα κιόλας αυτό. Πρέπει να κάνω και απόσβεση στην άδεια που έχω να ασκώ ένα επάγγελμα. Εσείς και οι υπόλοιποι άνθρωποι οι οποίοι υποστηρίζουν την προσπάθεια αυτή που κάνετε, έχετε σκεφτεί, έχετε βρει κάποιους τρόπους και μια συγκεκριμένη κατεύθυνση για το μέλλον της χώρας? Δηλαδή σαν πολίτες έχετε σκεφτεί ποια θα ήταν η κατεύθυνση που θα έπρεπε να έχει η χώρα για να μπορέσει να αναπτυχθεί και να αλλάξει άρδινη κατάσταση? Έχουμε σκεφτεί, γι' αυτό θα γίνουν κάποιες προτάσεις από μένα, από τον κύριο Εκουβίδη. Ο κύριος Σακάς θα είναι εκεί, θα πει τα δικά του και θα κατατεθούν και θα πρέπει να γίνει. Δηλαδή θα έχει προηγηθεί και Καποδίστριας θα έχει πει. Σας κάνω παραπομπές. Ναι. Πρέπει να έχουμε άμεση δημοκρατία. Πρέπει να φύγει όλο αυτό το σάπιο πολιτικό σύστημα. Ναι. Πρέπει ο λαός να διαμαρτυρηθεί έντονα, αλλά εσείς όμως ο λαός, έτσι. Δεν ψηφίζει ο καθένας, θα πηγαίνει και θα τρέχει Κρητικοπούλου μετά να κάνει μηνύσεις, γιατί και εγώ έχω τα ωριά μου. Λοιπόν, εγώ δεν ευθύνομαι για τίποτα, γιατί δεν έχω ψηφίσει κανένα από όλους αυτούς. Λοιπόν, πέρα από την προσοχή που πρέπει να δείχνουμε όταν πηγαίνουμε σε ένα παραβάνι στις εκλογές, γιατί και τώρα αυτό πρέπει να αλλάξει εντελώς, σας λέω. Δεν αποδίδουν αυτά τα συστήματα. Τετριμμένα πια πράγματα. Τετριμμένα, μη αποδοτικά. Σε αυτό συμφωνώ και εγώ πάρα πολύ. Έλληνας από τον εξώστη και να πάει πάνω στη σκηνή. Να παίξει ρόλο.
να παίξει ρόλο. Η δημοκρατία γεννήθηκε στην Ελλάδα και εδώ πρέπει να αναγεννηθεί, γιατί τώρα είναι πλειταλίστιες. Είναι να την αναστήσουμε τέλος πάντων πάλι. Να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση. Πείτε μου, ναι. Γενικά, επειδή αναφερθήκαμε και στον κύριο Παπανδρέου, τον κύριο Παπακοσταντίνου και όλα αυτά που λέγονταν εκείνη την περίοδο, και έχει περάσει πλέον το κλίμα ότι εμείς οι Έλληνες είμαστε, ξέρω εγώ, τεμπέληδες, είμαστε το ένα κακοί, το άλλο και όλα αυτά. Διεφθαρμένοι κλέφτες. Όλα αυτά διεφθαρμένοι κλέφτες. Και επειδή και το ηθικό του κόσμου έχει καταρακωθεί και μέσα από όλα αυτά τα πράγματα που έχουν συμβεί, τελικά είμαστε τόσο κακοί όσο μας λένε, αποτελούμε πια το μεγαλύτερο πρόβλημα της υφηλίου, ή δεν είναι έτσι αλήθεια? Ο Έλληνας είστε κι εσείς, η Ελληνίδα είμαι κι εγώ. Ο Έλληνας έχει τις μεγαλύτερες αρετές από όλους τους λαούς αυτού του κόσμου, αυτού του πλανήτη. Τις μεγαλύτερες. Τώρα, άμα κάποιος του πει να πάει στη γωνία όμως και εκείνος πάει και στηθεί στη γωνία, τότε δεν είναι άμερος ευθυνών. Έχει ευθύνη. Πώς δεν έχει ευθύνη? Πώς δεν έχει ευθύνη? Γιατί να καταρακωθεί το ηθικό του? Επειδή κάποιος θα μας κοιτάξει στραβά ή θα μας πει κάπως? Όχι βέβαια. Θα το αντιγυρίσουμε με την επιθετική μας άμυνα μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας. Απόλυτης νομιμότητας όμως, έτσι. Δεν ξεφεύγουμε από το Σύνταγμα και από τις αρχές, τις ηθικές, οι οποίες είναι ενταγμένες μέσα σε ένα νομικό σύστημα. Άλλοι έχουν ξεφύγει. Δεν μπορούμε λοιπόν να κυνηγάμε αυτούς που έχουν ξεφύγει από τα νομικά συστήματα και να κάνουμε εμείς τα ίδια. Πρέπει να σεβαστούμε το πολίτευμά μας. Και τον ίδιο μας τον εαυτό πρώτα απ' όλα. Να μην φοβόμαστε. Τον εαυτό μας. Είχε πει ο Επίκτητος ότι ελεύθερος είναι αυτός που είναι κυρίαρχος του εαυτού του. Έτσι δεν είχε πει, κύριε Δήμο? Έτσι, ναι. Σωστό. Λοιπόν, ελεύθερος είναι αυτός που είναι κυρίαρχος του εαυτού του. Όταν λοιπόν μας κυριεύει ο φόβος, άρα δεν είμαστε ελεύθεροι. Ακριβώς. Αν έχει αποφασίσει ο Έλληνας λοιπόν ότι εμένα μου αρέσει να είμαι υποδουλωμένος, εντάξει, ωραία. Τότε να τα παρατήσουμε όλα και να πάμε σπίτι μας. Δικαίωμά του, έχει δικαίωμα και στην ανεργία τότε να την ευχαριστηθεί και στην αυτοκτονία και σε όλα. Το κακό είναι ότι συμπαρασύρει και αρκετά μεγάλο αριθμό άλλων που είναι υγιείς στη ψυχή και στο πνεύμα. Και μια ακόμη ερώτηση τώρα πριν κλείσουμε θα ήθελα να σας κάνω. Έχουμε παρακολουθήσει αυτό το διάστημα, δεν ξέρω αν το έχετε κοιτάξει καθόλου, αν έχετε ενημερωθεί για αυτή την περίπτωση του κυρίου Σόρα, ο οποίος λέει... Βήμα και σε εκπρόσωπο, γιατί εδώ δεν είναι... να σας πω, σας διέκοψα, συγγνώμη, ολοκληρώστε και θα... Ναι, υποτίθεται ότι έχει έναν τρόπο, ας πούμε, να βοηθήσει στην αποπληρωμή του χρέους της χώρας και σε σχέση με τράπεζες, με το αμερικανικό δημόσιο και τα λοιπά. Πώς τη βλέπετε αυτή την κίνηση? Υπάρχει... Γιατί έχω ακούσει εγώ προσωπικά, παρακολουθώντας και κάποια πράγματα έτσι με τα νομικά και όλα αυτά, τις προτάσεις του. Αυτό θα περάσει μέσα από την κρίση του ελληνικού λαού. Εγώ δεν λειτουργώ το προστάδιο να φιλτράρω ή να κρίνω αυτό είναι καλό, υπογράψτε το. Αυτό δεν είναι καλό, υπογράψτε το. Σίγουρα. Αυτό που θέλω εγώ είναι να δίνει τη δυνατότητα στον Έλληνα να ενημερώνεται για κάθε πρόταση, για κάθε κίνημα. Μόνο όταν είμαι απόλυτα σίγουρο ότι κάτι είναι κάπως, τότε εντάξει, συγγνώμη, αλλά ούτε βήμα δεν δίνω σε κάποιον. Δεν θα μπορούσα δηλαδή μέσα από κάποια κίνηση που κάνω εγώ, όταν είμαι σίγουρη όμως έτσι, ότι κάτι δεν είναι εντάξει, ότι κάπως είναι περίεργο, ότι θα δώσω και βήμα. Λοιπόν, όταν είναι κάποιο κίνημα, κάποια ένωση πολιτών, με ένα άτομο και έχει λόγο ολοκληρωμένο, δομημένη σκέψη και πρόταση, αυτό θα έχει το βήμα. Αλλά δεν λειτουργώ εγώ σαν φίλτρο, φιλτράρονται από μένα και μετά να τα δίνω στον ελληνικό λαό. Συγγνώμη, δηλαδή ποια είμαι. Έτσι, δεν έχω όχι μόνο την υποχρέωση, αλλά ούτε το δικαίωμα να το κάνω αυτό. Ναι, σίγουρα. Άρα προκύπτει η είδηση δηλαδή ότι αύριο θα υπάρχει και κάποιος εκπρόσωπος του κυρίου Σόρα στην δική σας εκδήλωση. Και βεβαίως στα πλαίσια του δημοκρατικού διαλόγου που θέλω να προωθήσω, θα δοθεί, βέβαια. Αλλά αυτό θα είναι στην κρίση του ελληνικού λαού. Είναι 2013, με ακούτε? Ναι, σας ακούω. Ωραία, νομίζω ότι έπεσε η γραμμή. 2013 μάραθον, την οποία αυτή θα είναι ο κύριος Ιακωβίδης και θα πει τις συγκεκριμένες προτάσεις.
ενημερωθεί ο ελληνικός λαός. Πρέπει να ενημερωθεί. Ωραία, θα παρακολουθήσουμε λοιπόν με πολύ ενδιαφέρον. Όσο μπορούμε όλοι να είμαστε μαζί. Δηλαδή να είναι ένα δέντρο που όλα τα κλαδιά έχουν το καθένα τους καρπούς του, αλλά είναι όλο το δέντρο να είναι υγιές και είναι ένα δέντρο. Έστω και αν έχει 600 κλαδιά. Αλλά να είναι, να είναι υγιές το δέντρο. Υγιές, ναι. Θα παρακολουθήσουμε με πολύ ενδιαφέρον και αυτή την παρέμβαση του εκπροσώπου του κύριου Σόρα, όπως και ολόκληρη την εκδήλωση φυσικά. Αν θέλετε, πριν κλείσουμε, πείτε ξανά ακριβώς που θα γίνει και τι ώρα. Για όσους... έχω κάνει το κάλεσμα 10 και 4 και από πιο νωρίς μπορεί να είναι ο κόσμος, γιατί πριν ξεκινήσουν οι εργασίες του συνεδρίου θα προσφέρει, που ευχαριστούμε και πάρα πολύ τον ιδιοκτήτη του Civitel, του ξενοδοχείου Civitel, τον κύριο Θεοδωράκη. Έχει κάνει μια φοβερή στήριξη σε όλο αυτό, προσφέροντας τον τελευταίο όροφο στο ξενοδοχείο Civitel Olympic στη Λεωφόρο Κηφισίας 2α στο Μαρούσι. Είναι απέναντι από το Golden Hall το Civitel, και έχω κάνει το κάλεσμα και από νωρίς μπορεί να είναι ο κόσμος, από τις 9 να πηγαίνει, για να μιλήσουν μεταξύ τους οι άνθρωποι, γι' αυτό το λόγο. Που έχουμε πάψει να μιλάμε πλέον. Έχουμε πάψει να μιλάμε. Λοιπόν, από νωρίς, από τις 8.30, από τις 9 η ώρα να είναι στο Civitel. Μέχρι τις 2 η ώρα θα κρατήσουν οι εργασίες του συνεδρίου. Μετά με την ευγενική προσφορά και στα πλαίσια της στήριξης που προσφέρει το ξενοδοχείο και η ιδιοκτήτης του, θα προσφερθεί και κάποιο κοκτέιλ και όλα αυτά. Ας είναι ο κόσμος νωρίς, για να δοθεί η δυνατότητα στον καθένα να γνωριστούν μεταξύ τους και να ανταλλάξουν απόψεις, να μιλήσουν. Πρέπει να μιλάμε. Δεν μιλάμε. Κάθεται ο κόσμος, εγώ έχω κόψει τηλεόραση βέβαια. Κάθεται ο κόσμος στον καναπέ και βλέπει. Τι βλέπει? Τι βλέπει? Την προπαγάνδα βλέπει. Ας έρθει από τις 8.30 ώρα το πρωί να είναι εκεί στο Civitel. Civitel Olympic, στη Λεωφόρο Κηφισίας. Ωραία, ελπίζω να μας άκουσαν. Αλλά και μέσα από το site μου, το letmefree.gr, θα μπορεί κάποιος με την μέσω web TV να παρακολουθήσει, να ξεκινήσει μετά τις 10 θα είναι ανοιχτό το web, να παρακολουθήσει. Υπάρχει στο letmefree.gr. Εδώ δεν έχει δουλειά, ας πούμε, να έρχεται από τη Ρόδο ή δεν ξέρω εγώ τι, παρόλο ότι πολλοί θα το θέλουν, αλλά δεν γίνεται λόγω των οικονομικών θεμάτων που αντιμετωπίζει. Γι' αυτό και έγινε και αυτό, να στηριχθεί και διαδικτυακά και να παρακολουθήσουν online, και θα υπάρχει chat να εκφραστούν οι απορίες και τα ερωτήματα, τα οποία θα απαντώνται επί τόπου. Πολύ σημαντικό αυτό. Μέσα από το letmefree.gr θα μπουν και είναι το link επάνω, όταν θα ανοίξει να το πατήσει. Απλά έχουν να κάνουν ένα κλικ πάνω σε αυτό. Ωραία. Εμείς να ευχηθούμε καλή επιτυχία στο αυριανό σας. Δεν είναι προσωπικό μου. Γενικά σε όλους τους ανθρώπους που το διοργανώνουν, γιατί είναι μια κίνηση που βλέπουμε που είναι προς το καλό της πατρίδας μας, οπότε θέλουμε να επιτύχει. Ελπίζουμε να βγουνε πράγματα από εκεί. Εμείς θα το παρακολουθήσουμε, θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια και για αυτά που θα συμβούν και για τα αποτελέσματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και τη συζήτηση που αλλά μέσα από μένα όσοι μπορούν να ακούσουν αυτό παλεύω εδώ και 1,5 χρόνο περίπου, την ενημέρωση του κόσμου, την οποία την έχουν αποκόψει για αυτό το λόγο, για να αποκλείσουν τη δυνατότητα της ενωδικής προσπάθειας. Γιατί σου λέει όσο είναι αυτή με όμικρον γιώτα, 2 από εδώ, 5 από εκεί, 3 από εκεί, εντάξει, δεν γίνεται τίποτα. Τους αντιμετωπίζουμε. Γι' αυτό έχει κοπεί η πρόσβαση στην Κρητικοπούλου σε οποιοδήποτε ΜΜΕ. Να ακούνε Κρητικοπούλου και είναι η βόμβα έτοιμη να σκάσει. Γι' αυτό το λόγο. Δεν έχουν προσωπικό πρόβλημα μαζί μου. Ναι, έχουν. Αλλά σου λέει μέσα από αυτή τώρα ξυπνήσει τους Έλληνες. Εκεί πέρα τους είχαμε εμείς μια χαρά στον καναπέ. Έρχεται αυτή να τους ξυπνήσει. Γι' αυτό προσπαθούν να κρατούν ανενημέρωτο τον κόσμο και τον καθένα να κάνει έτσι μικρά κινήματα. Πρέπει να γίνουμε όλοι ένα. Ωραία. Μεγάλος ο στρατός, σε ψυχή και σε αριθμό. Όπως και το ελληνικό έτσι πνεύμα, η ελληνική δύναμη που έρχεται από πολύ παλιά, μακάρι να μας δείξουν το δρόμο και για το αύριο, γιατί είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ας ευχηθούμε. Ας το ευχηθούμε. Λοιπόν, και πάλι σας ευχαριστούμε, να είστε καλά. Καλό βράδυ, θα τα ξαναπούμε άμα είναι επομένως μετά το συνέδριό σας, το αυριανό. Ωραία, εντάξει, ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια σας.